Θα το ξαναπούμε φυσικά ότι με το νομοσχέδιο επιχειρείται καταρχήν στο πρώτο του μέρος η μετεξέλιξη και η μετατροπή του Ταμείου Αρχαιολογικών Πόρων και Απαλωτριώσεων σε έναν αμιγώς επιχειρηματικό οργανισμό με τον τίτλο Οργανισμός Διαχείρισης Αναπτυξιακών Πολιτιστικών Πόρων, ΟΔΑΠ. Με βασικό του εμπόρευμα την πολιτιστική κληρονομιά, ο οργανισμός αυτός, ο ΟΔΑΠ, θα δραστηριοποιείται στην καπιταλιστική αγορά πολύμορφα, είτε απευθείας ως έμπορος, είτε ως εταίρος επιχειρηματικών ομίλων, είτε ως μισθωτής πολιτιστικών μνημείων, χώρων και αγαθών. Δεν μιλάμε δηλαδή μόνο για τα όποια τέλος πάντων εισιτήρια εισόδου, αλλά για μια ολόκληρη επιχειρηματική λογική με την οποία θα μπολιαστεί και θα λειτουργεί ο αντικαταστάτης οργανισμός του ΤΑΠΑ, του Ταμείου Αρχαιολογικών Πόρων, ο ΟΔΑΠ. Δεν πρόκειται φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, για μια απλή μετονομασία του ΤΑΠ ή έστω μια ακόμα, ανάμεσα στις τόσες που έγιναν τα προηγούμενα χρόνια, τροποποίηση της λειτουργίας του, αλλά για συνολική και εκβάθρον αναδιαμόρφωσή του σε έναν επιχειρηματικό φορέα στην υπηρεσία της καπιταλιστικής ανάπτυξης, η οποία επιδιώκεται επίμονα τα τελευταία χρόνια από όλες τις αστικές κυβερνήσεις στο χώρο του πολιτισμού και βεβαίως τώρα κατέστη αυτή εξαιρετικά επίγουσα ανάγκη με την κρίση για τους επιχειρηματικούς ομίλους που δραστηριοποιούνται και σε αυτόν τον κλάδο τον πολιτιστικό. Τούτο η επιχειρηματικότητα αποτελεί τον κεντρικό άξονα του νομοθετήματος και το βασικό, νομίζω, μοτίβο όλων των τοποθετήσεων της κυρίας Υπουργού. Το νέο αυτό νομικό πρόσωπο, αν και παραμένει δημοσίου δικαίου, όπως το παλιό ΤΑΠ, ωστόσο η νομική του αυτή μορφή δεν το εμποδίζει καθόλου να τίθεται σε λειτουργία με σκοπό να διευρύνει την εμπορευματοποίηση της πολιτιστικής κληρονομιάς. Αυτό είναι και το κεντρικό άλλωστε νόημα και όλη η ουσία της πολιτικής της εξωστρέφειας στον πολιτισμό, στην τωρινή βέβαια φάση του καπιταλισμού. Και μιας και μιλάμε για την πολιτιστική κληρονομιά του λαού μας, όπως και κάθε λαού, η οποία κληρονομιά υποβιβάζεται με τέτοιου είδους νομοσχέδια, υποβιβάζεται ολοένα και περισσότερο σε μια υπηρέτρια, μια ντελάλησα για την προσέλκυση πελατών, καλό είναι, νομίζω, να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα ζητήματα. Τα μνημεία και όλα τα δημιουργήματα της πολιτιστικής κληρονομιάς ενός λαού έχουν άραγε ιδιοκτήτη με δικαίωμα χρήσης τους έναν επιχειρηματία ή μια επιχείρηση, ή μήπως αυτά είναι συλλογική λαϊκή περιουσία και ακόμα παραπέρα ένα ως πανανθρώπινο δημιούργημα, μια πανανθρώπινη ιδιοκτησία. Η όποια απάντηση σε αυτό το ερώτημα δεν αποτελεί ασφαλώς σε καμία περίπτωση προϊόν ιδεοληψίας, όπως επανειλημμένα χτες και προχθές αναφέρθηκε η κυρία Υπουργός, αλλά είναι προϊόν ταξικής, πολιτικής επιλογής. Αποτελεί προϊόν κοσμοαντίληψης και συνεπώς μιας πολιτικής επιλογής η οποία ή θα έχει γνώμονα τα δικαιώματα και τα συμφέροντα της κοινωνικής πλειοψηφίας, όπως λέμε εμείς, το ΚΚΕ, ή όπως η δική σας πολιτική θα υπηρετεί τα συμφέροντα της κοινωνικής μειοψηφίας, γιατί τέτοια είναι, κοινωνική μειοψηφία είναι η ποικιλώνυμη μέτοχη των επιχειρηματικών ομίλων και της καπιταλιστικής βιομηχανίας, πολιτιστικής βιομηχανίας. Όποιος επιλέγει λοιπόν την πρώτη απάντηση, όπως κάνουμε εμείς στο ΚΚΕ, τότε αντιμετωπίζει την πολιτιστική κληρονομιά ως μια βαθμίδα βεβαίως της εξέλιξης του πολιτισμού, η οποία μπορεί να συμβάλλει στην καλύτερη κατανόηση του ιστορικού μας παρελθόντος και γι' αυτό ακριβώς θεωρεί την πρόσβαση στην πολιτιστική αυτή κληρονομιά ως καθολικό δικαίωμα, το οποίο οφείλει να εξασφαλίζει η πολιτεία. Όποιος επιλέγει τώρα τη δεύτερη απάντηση, όπως η κυβέρνηση, αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως έδειξε με τα δικά του έργα, απέδειξε ένα παράδειγμα αρκεί,
απέδειξε με την τιμολογιακή του πολιτική στα εισιτήρια ότι μπορεί η επισκεψιμότητα στα μουσεία και τους αρχαιολογικούς χώρους να μειώνεται, αλλά τα εισιτήρια, η ίσπραξη των χρημάτων από τα εισιτήρια να διπλασιάζεται. Αυτό συνέβη από το 2015 στο 2016 λόγω ακριβώς του διπλασιασμού ή του υπερτεπλασιασμού των εισιτήριων. Όποιος επιλέγει λοιπόν τη δεύτερη απάντηση, τότε όχι μόνο επιτρέπει, μα και ενθαρρύνει η πολιτιστική κληρονομιά να γίνεται πεδίο επενδυτικό επιχειρηματικών συμφερόντων διαφόρων πολιτιστικών βιομηχανιών και χρηματοδοτικών σχημάτων, στα οποία συμμετέχουν εγχώροι και διεθνείς φορείς χρηματοδότησης και επενδύσεων. Χρησιμοποιώ φράσεις από το ίδιο το νομοσχέδιο, δεν είναι δικές μου. Για πούλημα λοιπόν τα πάντα, όπως τραγουδά σε ένα εξαιρετικό του τραγούδι, νομίζω, και ο Δήμος Μούτσης. Στο μεγάλο παζάρι του πολιτισμού θα υπάρχουν εισιτήρια σε χώρους και μνημεία που όλο και θα ακριβαίνουν για να επιτυγχάνονται αυτοί οι επιχειρηματικοί στόχοι, αντίγραφο προϊόντων που θα παράγει ο ίδιος ο ΟΔΑΠ ή άλλοι κατά παραγγελία του, διάθεση των αρχαιολογικών χώρων και των μουσείων σε ιδιώτες προς εκμετάλλευσή τους για σκοπούς κερδοφορίας, όπως η σχετικά πρόσφατη επίδειξη μόδας στο ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο, αγροδιατροφικά προϊόντα και ποιος ξέρει τι άλλο. Μέχρι και πολιτιστικά εκπαιδευτικά προγράμματα θα εμπορεύεται ο ΟΔΑΠ, σύμφωνα με το άρθρο 14. Μέχρι και τη συνεργασία του ΟΔΑΠ με επιστημονικούς και εκπαιδευτικούς φορείς θα την πουλάει σε αυτούς. Βλέπουμε εδώ τι, το πόσο συντονισμένα και συνδυαστικά προωθείται από την κυρίαρχη πολιτική η εμπορευματοποίηση ταυτόχρονα και της παιδείας και του πολιτισμού. Τα κοινωνικά αυτά αγαθά, όπως κατά τα άλλα, τα ονομάζουν τελείως υποκριτικά τα αστικά κόμματα. Ο στόχος διπλός. Από τα αυξημένα έσοδα, ο στόχος του νομοσχεδίου, από τα αυξημένα έσοδα στα οποία προσβλέπει και αποσκοπεί το νομοσχέδιο, και οι επιχειρηματίες θα κερδίζουν και το κράτος θα απαλλάσσεται από την υποχρέωσή του να χρηματοδοτεί τον πολιτισμό και τους δημιουργούς του, εξοικονομώντας ακόμα περισσότερα ασφαλώς χρήματα για να ενισχύει τους επιχειρηματικούς ομίλους, γιατί πολύ απλά έτσι δουλεύει η μηχανή της καπιταλιστικής ανάπτυξης, της καπιταλιστικής οικονομίας. Και αυτός είναι ο ρόλος του καπιταλιστικού του αστικού κράτους. Δεν είναι δε, με την πορεία που παίρνουν τα πράγματα, διόλου απίθανο να δούμε τα επόμενα χρόνια και περαιτέρω μείωση στο κρατικό κονδύλι για τον πολιτισμό, που έτσι κι αλλιώς έχει μια εντελώς συμβολική παρουσία στους προϋπολογισμούς των πολλών τελευταίων ετών. Φέτος μάλιστα προϋπολογίζεται να φτάσει στο ηλιγκιώδες ύψος του 0,04%. Εντάξει, οι αριθμοί, θα συμφωνήσω με σας κύριε Υπουργέ, τις περισσότερες φορές λένε την αλήθεια. Προσπερνώντας, γιατί έχουν αφαιρεθεί τα σχετικά άρθρα από το Μουσείο Βρανά, να πούμε εδώ ότι σε κάθε περίπτωση το Υπουργείο βγαίνει εκτεθειμένο από την διαχείριση που επέλεξε στο συγκεκριμένο ζήτημα. Και σε ό,τι αφορά την τοποθέτηση της κυρίας Υπουργού ότι θα επιχορηγεί στο Υπουργείο Πολιτισμού το 2021 την εταιρεία Αρχιπέλαγος με το ποσό το οποίο θα της εξασφάλιζε ως νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, να πω ότι μέχρι τώρα δεν έχει γίνει τα πολλά τελευταία χρόνια, δεν έχει υπάρξει τέτοια χρηματοδότηση. Ελπίζουμε να γίνει αυτό που λέτε. Δεν ξέρουμε το ποσό, τι σημαίνει δηλαδή, ποιο ποσό αντιστοιχεί. Α, ωραία. Και θα κλείσω με ένα ζήτημα το οποίο φαίνεται να έχει τοπικό χαρακτήρα και τοπικό ενδιαφέρον, αλλά νομίζω ότι θίγει ένα γενικότερο ζήτημα. Το ζήτημα των προγραμματικών συμβάσεων μουσείων και πολιτιστικών φορέων. Και μιλώ για το Μουσείο Ζυγομαλά, εδώ, κοντά, στην Αττική είναι. Πρόκειται για έναν πολιτιστικό πλούτο, ο οποίος αποτελεί σημείο αναφοράς και για τον Αυλώνα, εδώ, και για όλο το Δήμο του Οροπού. Τι σημαίνει όμως αυτή η σύναψη προγραμματικής συμφωνίας ανάμεσα στο Μουσείο Ζυγομαλά και στο Μουσείο Νεότερου Ελληνικού Πολιτισμού? Το λέει το ίδιο το νομοσχέδιο.
Το μουσείο λοιπόν νεότερο ελληνισμού μπορεί να αναλαμβάνει τη διαχείριση και την ευθύνη λειτουργίας του Μουσείου Ζυγομαλά, που περιλαμβάνει ιδίως καταγραφή, τεκμηρίωση, φύλαξη, συντήρηση, έκθεση και προβολή. Επιτρέπεται δε και η απασχόληση προσωπικού του Μουσείου Νεότερου Ελληνικού Πολιτισμού στο Μουσείο Ζυγομαλά. Μάλιστα, αυτό σημαίνει δηλαδή ότι δεν αποκλείεται καθόλου, κάθε άλλο μάλιστα, να έχουμε μεταφορά των ανεκτίμητης αξίας αντικειμένων των εκθεμάτων αυτού του πραγματικά υπέροχου μουσείου σε κάποια άλλη περιοχή της Αττικής ή και της χώρας. Κοιτάξτε, τα προβλήματα του μουσείου, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, τα προβλήματα υποδομών είναι προβλήματα χρηματοδότησης, έλλειψης χρηματοδότησης και έλλειψης ανθρώπων για να το υπηρετήσουν. Είναι, λέμε όχι, σε κάθε περίπτωση, γιατί και αυτή, και αυτό το μουσείο, όπως και όλα τα αντίστοιχα, προς τα εκεί οδηγούνται με τις διατάξεις του νομοσχεδίου. Λέμε όχι, λοιπόν, στην επιχειρηματική λειτουργία τέτοιων μουσείων και του συγκεκριμένου, που θα έχει σαν συνέπεια να θεσπιστεί εισιτήριο στην είσοδό του, θα έχει σαν συνέπεια να εμπορευματοποιηθούν τα κοιμήλια του, όλα όσα εκθέτει. Μιλάμε για πάρα πολλά κεντήματα, αντικείμενα, αλλά και ο ίδιος ο χώρος του μουσείου, προκειμένου να εξασφαλίζονται έσοδα, και λέμε ναι βεβαίως, και διεκδικούμε και ζητούμε από την κυβέρνηση να αυξήσει το Υπουργείο Πολιτισμού τη χρηματοδότηση στο συγκεκριμένο μουσείο και σε όλα τα μουσεία, τα περιφερειακά, να χρηματοδοτήσει την πρόσληψη του αναγκαίου προσωπικού για επιστάτες, για φύλακες, να βελτιωθούν οι υποδομές, έτσι ώστε να μπορεί ο λαός της περιοχής και ο λαός της χώρας μας και όποιοι άλλοι επισκέπτες θέλουν να επισκέπτονται τέτοια πανέμορφα πραγματικά μουσεία και να τα χαίρονται και να γνωρίζουν την ιστορία και την παράδοση του λαού και του τόπου μας. Θα ξαναζητήσουμε, κυρία Υπουργέ, θα ξαναζητήσουμε να αποσύρετε το συγκεκριμένο άρθρο, το άρθρο 57, και νομίζουμε ότι διερμηνεύουμε, όπως ίσως θα διαπίστωσαν και οι υπηρεσιακοί παράγοντες, οι οποίοι είχαν μια συνάντηση με τους κατοίκους και τους εκπροσώπους στην περιοχή, διερμηνεύουμε και τα αισθήματα και τα αιτήματα της πλειοψηφίας των κατοίκων αυτής της περιοχής. Δεν πρέπει να προχωρήσετε σε αυτή την ενέργεια και θα πρέπει το άρθρο 57 να αποσυρθεί και μετά να ενισχύσετε το μουσείο με όλα όσα χρειάζεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ.